τον ίδιο μόχθο, τον ίδιο αγώνα, τις ίδιες προσπάθειες παντού. Μιλήσαμε για οικονομική ενίσχυση των φοιτητών και των σπουδαστών. Προτείναμε τη θεσμοθέτηση άτοκων φοιτητικών δανείων, των οποίων η αποπληρωμή θα ξεκινά μετά το πέρας των σπουδών. Και αυτό γιατί ο νεδίτης και ο δαπίτης δεν είναι μόνο φοιτητές οι οποίοι ασχολούνται με το συνδικαλιστικό τους κομμάτι. Είναι φοιτητές οι οποίοι θα πρέπει να έχουν την ίδια ευκαιρία και μέσα στην κοινωνία για να μπορέσουν να δουλέψουν, για να μπορέσουν να εργαστούν, για να μπορέσουν πάνω απ' όλα να σταθούν στα πόδια τους στα πρώτα βήματα της επαγγελματικής τους πορείας. Εδώ σήμερα δαπίτες και δαπίτισσες και από τα πανεπιστήμια και από τα ανώτατα τεχνολογικά ιδρύματα, θέλω για μια ακόμα φορά να ξεκαθαρίσω το εξής. Οι νέοι και οι νέες που τελειώνουν μια σχολή, είτε τελειώνουν τμήμα πανεπιστημίου, είτε τελειώνουν τμήμα ανώτατου τεχνολογικού ιδρύματος, οφείλουν να ξέρουν ακριβώς τα εργασιακά τους δικαιώματα. Οφείλουν να ξέρουν ακριβώς πού θα αναζητήσουν εργασία. Και είμαι σίγουρος ότι εμείς, τα στελέχη της ΟΝΕΔ, μαζί με εσάς, τα στελέχη που δίνετε τους αγώνες μέσα στα πανεπιστήμια και μέσα στα ανώτατα τεχνολογικά ιδρύματα σε όλη τη χώρα, μπορούμε να αποδείξουμε τόσο στον πολιτικό μας φορέα, όσο κυρίως στη σημερινή κυβέρνηση που επιτίθεται στα εργασιακά δικαιώματα χιλιάδων αποφύτων, ότι μπορούμε να δώσουμε συγκεκριμένη, σαφή λύση, η οποία θα είναι δίκαιη, η οποία θα είναι εκείνη η λύση που θα κάνει τους δαπίτες και τις δαπίτσες σε όλη την Ελλάδα να ξέρουν ότι αύριο έχουν ασφαλές, βέβαιη και κυρίως συγκεκριμένη εργασιακή προοπτική. Φίλες και φίλοι, μια που μιλάμε για την ΔΑΠ, φίλες και φίλοι, μια που μιλάμε για τη ΔΑΠ, δεν μπορώ παρά να κάνω και συγκεκριμένη αναφορά για τη φοιτητική μας παράταξη εδώ, στην Πάτρα. Θέλω λοιπόν να ξεκαθαρίσουμε ένα-δυο πραγματάκια. Είμαστε οι πρώτοι που όταν αποφασίσαμε οι ονεδίτες και οι ονεδίτισσες, οι δαπίτες και οι δαπίτσες από όλη την Ελλάδα να σταθούμε σε αυτή την ίδια γραμμή, ισότιμα και ομότιμα, και να δώσουμε αυτόν τον αγώνα, ο οποίος προφανώς και δεν καταλήγει στις 18 Απριλίου, αλλά αυτός ο αγώνας στις 18 Απριλίου θα είναι η αφετηρία, θα είναι το έναυσμα για μια καλύτερη οργάνωση. Ήμασταν οι πρώτοι που μιλήσαμε για διαδικασίες. Ήμασταν οι πρώτοι που μιλήσαμε ότι επειδή δεν εκπροσωπούμε βαρύδια, επειδή δεν εκπροσωπούμε προκαταλήψεις, επειδή δεν υπήρξαμε ποτέ και δεν υπήρξα ποτέ μέρος οποιασδήποτε κόντρας, ακούστε με, ήμασταν οι πρώτοι που είπαμε Ήμασταν οι πρώτοι που είπαμε ότι όποιος φοβάται τις διαδικασίες, οι οποίες προβλέπονται ρητά και πολύ συγκεκριμένα από το καταστατικό μας, τόσο από το καταστατικό της ΟΝΕΔ, όσο και από το καταστατικό της ΔΑΠ, είναι προφανές ότι δεν μπορεί να συνεχίσει να είναι μέλος της οργάνωσής μας. Θέλουμε διαδικασίες παντού. Οι διαδικασίες μας δυναμώνουν. Οι διαδικασίες, να είστε σίγουροι ότι όταν γίνονται σοβαρά, όταν γίνονται σωστά, όταν γίνονται με συνέπεια, αναδεικνύουν τους άξιους. Γιατί δεν τους αναδεικνύουν από πάνω προς τα κάτω, τους αναδεικνύετε εσείς, στους οποίους εμπιστευόμαστε και την κριτική σας σκέψη και το πολιτικό σας συζητήριο και την ικανότητά σας. Αλλά να ξεκαθαρίσουμε και κάτι. Βεβαίως διαδικασίες, αλλά διαδικασίες παντού. Διαδικασίες και στην Πάτρα, διαδικασίες και στη Θεσσαλονίκη, διαδικασίες και στην ΟΝΕΔ Θεσσαλονίκης, διαδικασίες και στην Άρισα, διαδικασίες και στο Πανεπιστήμιο Πινερές και στο Καποδιστριακό και παντού. Να τα ξεκαθαρίσουμε αυτά τα πράγματα. Και να πω και κάτι άλλο.
δαπίτες και δαπίτισσες, θέλω να ξεκαθαρίσω και κάτι άλλο. Άκουσα πριν να γίνεται μια ρητορική ερώτηση για ποιο λόγο δεν έχουν γίνει διαδικασίες. Υπάρχουν θεσμικά όργανα τα οποία μπορείτε να τους απευθύνετε την ερώτηση. Υπάρχουν υπεύθυνοι για την ΔΑΠ που μπορείτε να τους απευθύνετε. Και κυρίως υπάρχουν συνεργάτες σε όλους τους υποψηφίους, οι οποίοι κάποιοι μπορεί να είχαν την ευθύνη της διαδικασίας και κάποιοι όχι. Βρείτε που ανήκουν αυτοί οι συνεργάτες, βρείτε δίπλα σε ποιους υποψηφίους βρίσκονται και πηγαίνετε και ρωτήστε τους. Συμμαχητές και συμμαχήτριες. Συμμαχητές και συμμαχήτριες. Συμμαχητές και συμμαχήτριες, ο ΝΕΔ όμως δεν είναι μόνο η φοιτητική μας παράταξη. Ο ΝΕΔ δεν είναι μόνο οι δαπίτες και οι δαπίτισσες. Ο ΝΕΔ δεν είναι μόνο η καθημερινότητά μας στα πανεπιστήμια και στα ανώτερα τεχνολογικά ιδρύματα. Ο ΝΕΔ είναι και οι εργαζόμενοι νέοι. Ο ΝΕΔ είναι και οι άνεργοι νέοι. Ο ΝΕΔ είναι και οι νέοι αγρότες. Ο ΝΕΔ είναι και οι νέοι της γενιάς των 700 ευρώ. Ο ΝΕΔ είναι και τα stage. Ο ΝΕΔ είναι όλοι εκείνοι οι άνθρωποι, όλοι εκείνοι οι νέοι, οι οποίοι προσπαθούν να σταθούν στις τοπικές τους κοινωνίες, οι οποίοι προσπαθούν να αποφύγουν τα κύματα της εσωτερικής μετανάστευσης στα αστικά κέντρα. Ο ΝΕΔ είναι όλοι εκείνοι οι νέοι άνθρωποι, οι οποίοι θέλουν να προκόψουν και να δημιουργήσουν στις περιοχές τους. Πρέπει λοιπόν να δούμε το πώς θα αποκτήσουμε στενότερη και αμεσότερη επαφή και με αυτούς τους νέους. Κάποιοι προσπαθούν να μας πούνε ότι επειδή ασχολούμαστε και με αυτούς τους νέους, αυτά τα ζητήματα δεν ανήκουν σε εμάς, λέει, αλλά ανήκουν στην κεντρική πολιτική σκηνή, ανήκουν σε αυτούς οι οποίοι θα διαχειριστούν εξουσία. Εάν αυτή την άποψη έχουν για την ΟΝΕΔ, το μυαλό τους είναι μια λίρα, λέω εγώ. Όσοι πιστεύουν ότι ο ΝΕΔ σημαίνει καφές και παραγοντιλίκι στο Κολονάκι ή στην πλατεία Αριστοτέλους, σπάνουνε. Όσοι πιστεύουν ότι ο ΝΕΔ σημαίνει περίεργες διαδρομές, όσοι πιστεύουν ότι ο ΝΕΔ σημαίνει επαφή με βουλευτικά γραφεία, όσοι πιστεύουν ότι ο ΝΕΔ σημαίνει να είμαστε παράγοντες και να πουλάμε κόσμο, πρέπει να το καταλάβουν την εποχή αυτής της ΟΝΕΔ, όπου υπήρχε τελείως οριστικά. Θα έχουμε θέσεις και απόψεις για όλα. Θα έχουμε θέση και άποψη για κάθε ζήτημα που ταλανίζει την ελληνική